Έγινε μεγάλη συζήτηση για την κατάσταση που υπάρχει στη Θεσσαλία, για το δοκιμαζόμενο εκεί λαό από τις πλημμύρες και τις τεράστιες καταστροφές και τις απώλειες σε ανθρώπινο και όχι μόνο σε ανθρώπους και όχι μόνο. Αλλά δεν υπήρξε καμία επί της ουσίας τοποθέτηση για το ποιος φταίει για αυτή την κατάσταση. Επιδερμικά. Εξαπαλών ονείχων. Αλήθεια θα αναρωτηθεί κάποιος, φταίει το κακό το ριζικό μας, φταίει μήπως ο Θεός που μας μισεί ή μήπως φταίει η διασπάθηση των κονδυλίων, η διαχειριστική ικανότητα ή ανικανότητα κυβέρνησης, περιφέρειας ή δήμου. Βεβαίως υπάρχουν τέτοια φαινόμενα και διασπάθηση κονδυλίων και ανικανότητας και μια σειρά άλλα. Αλλά άμα ήταν έτσι θα το βλέπουμε μια φορά στο τόσο. Τέτοια φαινόμενα θα παρατηρούσαμε. Δεν μπορεί να τα παρατηρούμε παντού και πάντα. Δεν είναι δυνατόν σε όλη την Ελλάδα και όλα τα χρόνια. Κάτι άλλο λοιπόν συμβαίνει. Και το οποίο αποφεύγεται να το αναδείξετε, όπως αποφεύγει ο διάβολος το λιμάνι. Το λιβάνι. Γιατί δεν θέλετε να αναδείξετε τους πραγματικούς υπεύθυνους και τις πραγματικές αιτίες. Γιατί έχουμε να κάνουμε, και το ΚΚΕ το τονίζει εδώ και πάρα πολλά χρόνια και δεκαετίες ολόκληρες, με ένα διαχρονικά και προδιαγεγραμμένο έγκλημα. Και από αυτή την άποψη ήταν πάντοτε στην πρώτη γραμμή της πολιτικής παρέμβασης και δραστηριότητας του ΚΚΕ η ανάγκη ολοκληρωμένης θωράκισης, αντισεισμικής, αντιπυρικής και αντιπλημμυρικής προστασίας του λαού μας. Γιατί επί της ουσίας με τις βροχές πνιγόμαστε, με τις φωτιές καιγόμαστε, με τα χιόνια αποκλειζόμαστε, με δε τους σεισμούς γκρεμιζόμαστε. Και το μεγάλο ερώτημα το οποίο υπάρχει, κύριοι της κυβέρνησης και λοιποί, αντικειμενικά υπάρχουν οι δυνατότητες να αποτροπής και περιορισμού των καταστροφικών συνεπειών ενός φυσικού φαινομένου? Εμείς λέμε βεβαίως υπάρχουν. Θα ήταν ανορθολογισμός και σκοταδισμός να πούμε ότι δεν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτά τα φαινόμενα. Και υπάρχουν γιατί, επιστημονικά πρώτα και κύρια. Υπάρχει η δυνατότητα της πρόβλεψης, έγκαιρα, του που θα εκδηλωθούν τα περισσότερα από αυτά τα φαινόμενα. Υπάρχει δυνατότητα να μελετήσουμε ολοκληρωμένα τον κάθε χώρο, την κάθε περιοχή και με βάση τις ανάγκες που θα προκύψουν, με τη βάση την ένταση των φαινομένων και τα μοντέλα. Εδώ η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να σου βγάλει παραμέτρους με εκατομμύρια συνδυασμούς μέσα σε κλάσματα δευτερολέπτου. Και ταυτόχρονα με βάση αυτή τη μελέτη, την ολοκληρωμένη, να υπάρξει ένα ολοκληρωμένο σχέδιο προστασίας, θωράκισης της ανθρώπινης ζωής και των περιουσιακών στοιχείων του κόσμου. Και βέβαια υπάρχουν και τα μέσα για να υλοποιηθούν τέτοιου είδους σχέδια. Γιατί όμως δεν έχει γίνει ποτέ μέχρι τώρα κάτι τέτοιο? Γιατί καμία κυβέρνηση δεν έχει αποδεχθεί αυτή την λογική και την κατεύθυνση, παρά μόνο τι κάνετε, αποσπασματικά μέτρα, και ιδιαίτερα μετά την εκδήλωση τέτοιων φαινομένων καταστροφικών. Που βεβαίως το γνωρίζετε πολύ καλά ότι τα αποσπασματικά μέτρα μπορούν να αποτελέσουν παράγοντα επιδείνωσης των διαφόρων φυσικών φαινομένων όταν δεν εντάσσουν ένα ολοκληρωμένο σχεδιασμό. Και τέτοια συζήτηση γίνεται αυτή τη στιγμή στη Θεσσαλία. Η αποσπασματικότητα των μέτρων μετά τον Ιαννό. Γιατί λειτουργούμε το φαινόμενο του ντόμινου όταν είναι αποσπασματικά τα έργα αυτά. Και βεβαίως στην ίδια κατεύθυνση, στην κατεύθυνση της αποσπασματικότητας, αλλά και στο φαγοπότι των κατασκευαστικών ομήλων, κινείται και συγκεκριμένη τροπολογία. Το άρθρο 1 της συγκεκριμένης τροπολογίας, το οποίο βεβαίως και το ΚΚΕ θα το καταψηφίσει, αλλά για τις τροπολογίες θα αναφερθεί αναλυτικότερα στη δευτερολογία της η ειδική αγορήτρια του ΚΚΕ. Έτσι λοιπόν μπαίνει το ερώτημα, ποιος είναι αυτός ο παράγοντας, ποιος είναι αυτός ο κόφτης που αποτρέπει τον ολοκληρωμένο σχεδιασμό και υλοποίηση τέτοιων έργων? Το λέτε πολύ καθαρά όλες οι κυβερνήσεις. Είναι, λέτε, οι αντοχές της οικονομίας. Αλλά αλήθεια, γιατί αυτή η επιλεκτικότητα,
Υπάρχει ζήτημα αντοχών της οικονομίας όσον αφορά τις υποδομές για την προστασία του λαού, ενώ αντίθετα τέτοιος κόφτης, τέτοιο ζήτημα αντοχής δεν υπάρχει όταν πρόκειται να υλοποιηθούν οι υποδομές απαραίτητες για την προσέλκυση επενδύσεων ή να στηριχθούν με δεκάδες και εκατοντάδες δισεκατομμύρια ευρώ η επιχειρηματική όμοι για τα επενδυτικά του σχέδια. Εκεί δεν υπάρχει κανένας απόλυτος κόφτης. Και η αναλογία είναι συντριπτική. 1%. 1%. 1 για τις ανάγκες του λαού, 100 για τις ανάγκες των επιχειρηματικών ομίλων. Έτσι λοιπόν εμείς το λέμε καθαρά. Υπεύθυνοι για το διαχρονικό και προδιαγεγραμμένο έγκλημα είναι οι πολιτικές όλων των κυβερνήσεων που πέρασαν τον τόπο, καθώς επίσης και όλων των περιφερειακών και δημοτικών αρχών. Γιατί ακριβώς έχουν ως προτεραιότητα κυβερνήσεις, περιφερειακές και δημοτικές αρχές, οι οποίες στηρίζονται από τα ίδια τα κόμματα τα οποία κυβερνούν, τις ανάγκες των επιχειρηματικών ομίλων και την κερδοφορία τους. Και σε αυτό ακριβώς το βωμό της καπιταλιστικής κερδοφορίας θυσιάζουν τις ανάγκες και την ικανοποίηση των αναγκών του λαού, τα δικαιώματα του λαού, αλλά ακόμη και την ίδια τη ζωή του λαού. Και δεύτερον, είναι η ίδια η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την οποία προσπαθεί να την παρουσιάσει ως μια περιστερά και μάλιστα ως μέρος της λύσης του προβλήματος, ενώ είναι ο πραγματικός θήτης η Ευρωπαϊκή Ένωση με την πολιτική της. Τι λέει η Ευρωπαϊκή λοιπόν Ένωση, πού κατευθύνει τα χρηματοδοτικά πακέτα όλες αυτές τις δεκαετίες τα οποία βιώσαμε και τα οποία χρηματοδοτικά πακέτα δεν είναι χρήματα από το λευκόδεντρο, αλλά βγαίνουν μέσα από τη φορολογιστία των λαών της Ευρώπης. Τα χρηματοδοτικά πακέτα της Ευρωπαϊκής Ένωσης κατευθύνονται για να υλοποιήσουν τις στρατηγικές επιλογές, τις εκάστοτε στρατηγικές επιλογές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες υπηρετούν κάθε φορά τις ανάγκες των ευρωενωσιακών πολυεθνικών. Δημιουργία ενιαίας ευρωπαϊκής αγοράς, δημιουργία διευρωπαϊκών δικτύων μεταφοράς ή ενέργειας και πάει λέγοντας, ο κατάλογος δεν έχει τελειωμό. Και γι' αυτό ακριβώς το λόγο και βάζει και συγκεκριμένα κριτήρια η Ευρωπαϊκή Ένωση χρηματοδότηση. Δεν τα γνωρίζετε ή τα υποκρύπτετε? Ποιο είναι το πρώτο κριτήριο? Επιλεξιμότητα ενός έργου. Τι σημαίνει η επιλεξιμότητα ενός έργου? Ότι πρέπει το συγκεκριμένο έργο να υπηρετεί τις στρατηγικές επιλογές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αλλιώς δεν χρηματοδοτείται. Και δεύτερον, απέναντι σε αυτό το κριτήριο έρχεται να προσθέσει και κάτι ακόμη. Ότι λέει τα έργα τα οποία θα υλοποιηθούν πρέπει να δημιουργούν πολλαπλασιαστικό όφελος και μάλιστα σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι αυτός ο αντιδραστικός, ο αποκρουστικός κόφτης της λογικής κόστης ωφέλους. Αυτός είναι. Πού οδηγεί λοιπόν αυτό? Ότι το κόστος κατασκευής ενός έργου και μιας υποδομής πρέπει να είναι μικρότερο από το δημοσιονομικό όφελος που θα έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και το κάθε κράτος μέλος, θα είναι μικρότερο από τα κέρδη τα οποία οι επιχειρήσεις που θα αξιοποιούν τις συγκεκριμένες υποδομές πρόκειται να βγάλουν. Διαφορετικά το έργο δεν χρηματοδοτείται. Το αποτέλεσμα ποιο είναι αυτών των επιλογών? Τα έργα ολοκληρωμένης, αντιπλημμυρικής, αντιπυρικής και αντισεισμικής προστασίας βγαίνουν εκτός επιλεξιμότητας. Να λοιπόν, γιατί ποτέ η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει χρηματοδοτήσει τέτοιους σχεδιασμούς. Και πολύ περισσότερο που τις τελευταία χρόνια, ιδιαίτερα την εποχή των μνημονίων, και το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων έχει ενταχθεί ως συμπληρωματικό της στήριξης των ευρωπαϊκών προγραμμάτων και των επιλογών που κάνουν αυτά τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Και μάλιστα και το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ μας μίλησαν ότι η Ελλάδα, η Ευρωπαϊκή Ένωση τη στέλνει στα δικαστήρια γιατί δεν εφαρμόζει την απαράδεκτη, την εγκληματική για τους λαούς της Ευρώπης, γιατί δεν είναι μόνο η Ελλάδα που αντιμετωπίζει τέτοια φαινόμενα. Όλες οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης αντιμετωπίζουν αντίστοιχα φαινόμενα και με τις πυρκαγιές και με τις πλημμύρες της οδηγίας του 2007, οδηγία 60. Τι λέει λοιπόν η συγκεκριμένη οδηγία? Μιλάει για τις κατάλληλες βέλτιστες πρακτικές οι οποίες θα προσπαθήσουν να περιορίσουν το υπερβολικό κόστος στον τομέα διαχείρισης των κινδύνων της πλημμύρας. Έτσι λοιπόν, ποιο είναι το βασικό κριτήριο της συγκεκριμένης οδηγίας? Η λεγόμενη οικονομική αποδοτικότητα.
Αυτό είναι το κριτήριο και όχι η προστασία του λαού και της περιουσίας του. Να λοιπόν το πρώτο ζήτημα το οποίο προκύπτει από αυτή την κατάπτυστη την οποία την έχει δώσει Ευαγγέλιο και το ΠΑΣΟΚ και ο ΣΥΡΙΖΑ οδηγίας. Τι άλλο λέει, δεύτερο κριτήριο, ότι μέσα από τα έργα αυτά πρέπει να προκύψει δυνατότητα προσέλκυση επενδύσεων εκεί που θα κατασκευαστούν και επιχειρήσω εκεί που θα κατασκευαστούν αυτά τα έργα. Και γι' αυτό ακριβώς θα χωρίσει σε δύο ζώνες. Στη ζώνη υψηλού κινδύνου, δυνητικά, και στην υπόλοιπη. Όπου η υπόλοιπη είναι απροστάτευτη τελείως. Μόνο οι ζώνες υψηλού κινδύνου πλημμύρας. Και για δέστε πώς λειτουργούν αυτές οι ζώνες υψηλού κινδύνου πλημμύρας. Το 2017, σε έκθεση που κατέθεσε η τότε κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είχε αποκλείσει από αυτή τη ζώνη τη Νέα Πέραμο. Και μετά από λίγους μήνες ήρθε η φωνική πλημμύρα στη Μάνδρα Αττικής. Να λοιπόν πώς λειτουργούν. Θα πάρω και τη δευτερολογία μου, κύριε Πρόεδρε, και ευχαριστώ πολύ για την ανοχή. Να λοιπόν πώς λειτουργούν τα συγκεκριμένα μέτρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεύτερο ζήτημα το οποίο θέτει η Ευρωπαϊκή Ένωση ως κριτήρια και ως κόφτη είναι ότι πρέπει να είναι ενδεικτικός ο αριθμός των κατοίκων που ενδέχεται να πληγούν. Δηλαδή εκεί όπου είναι αεροκατοικημένες περιοχές δεν υπάρχει ανάγκη να πάρθουν μέτρα αντιπλημμυρικής προστασίας, μόνο και όπου είναι πυκνοκατοικημένες οι περιοχές, αλήθεια. Δηλαδή είναι άνθρωποι κατώτερου Θεού αυτοί οι οποίοι μένουν στα χωριά, στην Ήπαθρο και στην επαρχία από την αστικά κέντρα. Και το ομολογεί έτσι κατάπτυστα η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και το τρίτο, ακόμη πιο σοβαρό το οποίο βάζει, είναι η οδηγία αυτή, είναι ότι κριτήριο για κατασκευή τέτοιων έργων είναι ο τύπος της οικονομικής δραστηριότητας που ενδέχεται να πληγεί. Όσο πιο μεγάλη η οικονομική δραστηριότητα και πιο ισχυρή, τόσο περισσότερη προστασία. Όσο είναι αδύνατο, είναι κανείς βιοπαλαιστής, αγρότης, κτηνοτρόφος, καμία απολύτως προστασία. Για αυτούς. Να λοιπόν τα αποτελέσματα, πώς τα βιώνουμε και μάλιστα. Θα ήθελα να αφιερώσω κάτι εξαιρετικά στους ευρωλιγούριδες και στα κόμματα του Ευρωμονόδρομου. Τι λέει η μελέτη της πλατφόρμας Flood CBA, η οποία χρηματοδοτείται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, λέει το εξής. Είναι οικονομικά αποδοτικότερο να προστατευτούν από την πλημμύρα εκείνοι με τα μεγαλύτερα περιουσιακά στοιχεία, δηλαδή οι εύπορες οικογένειες ή τα πολύτιμα εργοστάσια, από το να προστατευτούν εκείνοι που είναι φτωχοί και με πενιχρά περιουσιακά μέτρα. Αυτό λέει μπορεί να οδηγήσει σε αποφάσεις που δεν φαίνονται δίκαιες. Αλλά η δικαιοσύνη, λέει αυτή η μελέτη, δεν είναι μέρος της ανάλυσης κόστους ωφέλους. Μα πόση κοινικότητα μπορείτε να αντέξετε. Εσείς που υπερασπίζετε και έχετε ως Ευαγγέλιο την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όταν κατάπτυστα λέει ότι δεν πρέπει να προστατεύονται και δεν χρήζουν μέτρα προστασίας οι φτωχοί και οι αδύναμοι τούτης εδώ της γης, που ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση με την πολιτική της τους έχει μετατρέψει σε φτωχούς και αδύναμους. Και από πάνω έρχεται με την ίδια την πολιτική και να τους πνίγει. Δεύτερος παράγοντας είναι η εμπορευματοποίηση της γης, των ορεινών όγκων, των αχτών, των αιγυαλών, προς όφελος των επιχειρηματικών συμφερόντων που διαμορφώνουν χωροταξικά και πολεοδομικά σχέδια με βάση τις προτεραιότητες και τις ανάγκες του κεφαλαίου και όχι την προστασία της ζωής. Γι' αυτό γίνονται αυτοί οι εγκλωβισμοί. Και τρίτο βεβαίως ζήτημα, τρίτος παράγοντας αιτιών, είναι το επιλεκτικά αδύναμο αστικό κράτος που υπηρετείται και το οποίο είναι αδύναμο για να ικανοποιήσει και να προστατεύσει τις ανάγκες του λαού στα ζητήματα στην υγεία, στην παιδεία, σε αυτές τις υποδομές προστασίας, αλλά είναι και ταυτόχρονα την ίδια στιγμή επιλεκτικά πολύ ισχυρό για να ικανοποιήσει τις ανάγκες του κεφαλαίου στις απαραίτητες υποδομές που εξυπηρετούν τα συμφέροντα των επιχειρηματικών ομίλων, στο να στηρίξει κάθε φορά τα επενδυτικά του σχέδια. Είναι ιδιαίτερα ικανό στην επίθεση την οποία διεξάγει καθημερινά απέναντι στα λαϊκά συμφέροντα, απέναντι στα εργασιακά και ασφαλιστικά δικαιώματα των εργαζόμενων, όταν πρόκειται να οργανώσει μια τεραστία κλίμακας φοροεπιδρομή απέναντι στο λαό και στα λαϊκά στρώματα, αλλά και ταυτόχρονα ιδιαίτερα ικανό όταν πρόκειται να τσακίσει στην κυριολεξία τα συλλογικά και ατομικά δικαιώματα.
Γι' αυτό ακριβώς και πετάει στον κεάδα το δικαίωμα της απεργίας. Γι' αυτό ακριβώς και ισχυροποιεί τις δυνάμεις καταστολής απέναντι στο εργατικό και λαϊκό κίνημα και στους αγώνες του λαού και της νεολαίας. Γι' αυτό προχωράει την προληπτική παρακολούθηση μέσα από τα διάφορα συστήματα παρακολούθησης του λαού και ταυτόχρονα έχει και τον κατάπτυστο τρομονόμο άρθρο 187α του ποινικού κώδικα. Με αυτό τον τρομονόμο των ευρωπαϊκής έμπνευσης επί της ουσίας θέλει να χτυπήσει και να τσακίσει οτιδήποτε αντιστέκεται στην κυρίαρχη πολιτική. Το οργανωμένο εργατικό και λαϊκό κίνημα. Όλο αυτό το ρεύμα αμφισβήτησης, ανυπακοής και απειθαρχίας απέναντι σε αυτή την πολιτική. Και αυτό τον τρομονόμο επικαλείται και σήμερα το ΠΑΣΟΚ αλλά και ο ΣΥΡΙΖΑ στην τροπολογία του για να μην χρηματοδοτηθούν τέτοια κόμματα. Αυτό το απαράδεκτο, αντιδημοκρατικό κατασκεύασμα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και να φέρουμε ένα απλό παράδειγμα για να δούμε πώς το επιλεκτικά ισχυρό ή ανίσχυρο κράτος βάζει πλάτες στους επιχειρηματικούς ομίλους. Κατασκευάστηκαν τα τελευταία χρόνια μεγάλοι οδικοί άξονες και από την κυβέρνηση του Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ και του ΣΥΡΙΖΑ. Βεβαίως. Αλλά τι χαρακτηριστικό είχαν όλοι αυτοί οι οδικοί άξονες? Κανένας οδικός άξονας από την Ολύμπια οδό, την Ιόνια μέχρι οποιαδήποτε άλλη μεγάλη οδό πάρετε, δεν είχε τα απαραίτητα έργα αποστραγγιστικά και αντιπλημμυρικά. Γιατί? Γιατί αύξαναν το κόστος κατασκευής των συγκεκριμένων αξώνων. Άρα περιόριζαν το κέρδος των επιχειρηματικών ομίλων που είχαν παραχωρηθεί. Γι' αυτό ακριβώς μετατρέπονται σε φράγματα και πνίγουν κόσμο αυτοί οι οδικοί άξονες. Αλλά είναι μόνο οι οδικοί άξονες. Είναι η σιδηροδρομική γραμμή η καινούρια, η οποία έτσι όπως έχει κατασκευαστεί εγκλωβίζει το λαό και δεν μπορεί να υπάρξει έξοδος διαφυγής σε περίπτωση μεγάλου κινδύνου. Πάρτε για παράδειγμα, χθες πρόσφατα, μόλις χθες, στη Δυτική Αιγιάλια σφήνωσε το πυροσβεστικό από τη μοναδική δίωδο την οποία είχε να περάσει για να πάει να σβήσει πυρκαγιά. Γιατί η γέφυρα ήταν πολύ χαμηλή. Γιατί θα αυξάνε το κόστος κατασκευής της οδρομικής γέφυρας άμα γινόταν πιο ψηλή. Και όταν το θέσαμε το ζήτημα αλλεπάλληλα και στην προηγούμενη κυβέρνηση, ότι αυτό το σχέδιο το οποίο έχετε φτιάξει σε όλη την Αιγιάλια είναι επικίνδυνο και θα οδηγεί σε εκατόμβες νεκρών, τι βγήκαν και είπαν με περίσσο θράσος? Μα λέει η ευρωπαϊκή οδηγία, λέει, προβλέπει ένα 50 χιλιόμετρα. Άλλο πράγμα να είναι ένα 50 χιλιόμετρα σε ένα κάμπο ακατοίκητο και άλλο σε μια περιοχή η οποία είναι πυκνοκατοικημένη. Ανά 50 χιλιόμετρο μία διέξοδο διαφυγής. Τι λέτε? Και όπου θα περάσουν τα πυροσβεστικά, τα ασθενοφόρα, από όπου θα φύγει ο κόσμος? Από αυτή τη μία και μοναδική διέξοδος. Και έχετε το θράσος να λέτε ότι αυτό έπρεπε να γίνει και έτσι έγινε? Και κάναμε, λέει, και μερικές μικροπαρεμβάσεις εκεί πέρα για να τους ξεγελάσουμε και φτιάξαμε και καμιά ακόμη μικρότερη. Που περνάνε μόνο πεζοί. Να λοιπόν, ποια είναι τα σημαντικά, σοβαρά, πολύ σοβαρά προβλήματα. Και όλα αυτά τι έχουν οδηγήσει στην εικόνα την οποία βιώνουμε? Όχι μόνο έλλειψη υποδομών, αλλά έλλειψη και σχεδίο αντιμετώπισης τέτοιου φαινομένου και απεγκλωβισμού. Ακόμη υπάρχουν εγκλωβισμένα χωριά και ο κόσμος που δεν έχει απεγκλωβιστεί στο Θεσσαλικό κάμπο. Υπάρχουν κόσμος που ζει χωρίς ρεύμα και δεν μιλάμε για το νερό. Δεν μιλάμε για το νερό το οποίο είναι επικίνδυνο και μάλιστα έγινε η ίδια η κυβέρνηση μαυραγωρίτης. Τι απόφαση ήταν αυτή? 2,5 ευρώ λέει η εξάδα. Και τολμάτε να λέτε το νερό δεν είναι εμπόρευμα όλοι σας? 2,5 ευρώ η εξάδα στις πλημμυρισμένες περιοχές πλαφών. Αλήθεια μιλάτε? Μα το άλλο δεν το παίρνει μόνο για να πιει, αλλά και να πληθεί και να μπορέσει να καθαρίσει το οτιδήποτε. Να ο μαυραγωρητισμός που φτάνει. Και βέβαια ούτε ένα λόγος για την αποστράγγιση υδάτων, για τον καθαρισμό από τις λάσπες ή για την απομάκρυνση και το κάψιμο των νεκρών ζώων. Με αποτέλεσμα να έχετε δημιουργήσει μια υγειονομική βόμβα. Που ήδη τα πρώτα της αποτελέσματα φαίνονται με τα κρούσματα γαστρεντερίτιδας αλλά και τον κίνδυνο εμφάνισης μολυσματικών ασθενειών. Γιατί για τα κέντρα υγείας και τα νοσοκομεία της περιοχής ήδη πριν τα πλημμυρικά αυτά φαινόμενα ήταν υποστελεχωμένα, είχαν αδύναμο εξοπλισμό και στήριξη και έφτασε πλέον η πλημμύρα να οδηγήσει στις συνέπειες αυτές.
Το κέντρο υγείας Παλαμά δεν λειτουργεί, είναι κάτω από τις λάσπες. Στο κέντρο υγείας Φαρκαδόνας δεν έχει ρεύμα. Στην Ελασσόνα δεν μπορούν να προσεγγίσουν ούτε τον Τύρναβο ούτε τη Λάρισα, είναι αποκλεισμένοι. Και μιλάμε για δομές οι οποίες δεν μπορούν να λειτουργήσουν. Για φανταστείτε για έναν κόσμο εγκλωβισμένο που έχει ανάγκη άμεσης προστασίας, πού είναι οι κινητές μονάδες υγειονομικού προσωπικού να πάνε στις αποκλεισμένες περιοχές και να φροντίσουν τους ασθενείς ή για αυτούς που είναι μακροχρόνια άρρωστοι, με φαρμακευτικό υλικό, με άλλα μέσα, ακόμη και ψυχολογική στήριξη. Τέτοιο πράγμα δεν γίνεται, λέει, δεν υπάρχει. Ή άμεση πρόσληψη προσωπικού μόνιμου για να μπορέσει να αντιμετωπίσει τις τεράστιες ελλείψεις. Όπως σας καταγγέλει και σας ζητάει η Ομοσπονδία Νοσοκομειακών Γιατρών Υγειονομικών Ελλάδας, η ΟΝΓΕ. Θα τελειώσω, κύριε Πρόεδρε, με το εξής και επιτρέψτε μου. Ολοκληρώστε, η οργή του κόσμου, ναι, θα τελειώσω με αυτό, δεν θα καθυστερήσω. Η οργή του κόσμου είναι δικαιολογημένη και η αγανάκτηση. Μόνο που αυτή η οργή και η αγανάκτηση πρέπει να μετατραπεί σε οργανωμένη πάλι. Και από αυτή την άποψη υπάρχουν αυτές οι καταστροφές, αλλά ταυτόχρονα υπάρχει και μια ελπίδα που γεννιέται μέσα από τις λάσπες. Μέσα από το βαθύ σκοτάδι που καταδικάσατε τον κόσμο αυτό και την τραγική κατάσταση που επικρατεί. Και αυτή δεν είναι τίποτα άλλο παρά η δύναμη της αλληλεγγύης και του αγώνα. Οι δυνάμεις του ΚΚΕ και της ΚΝΕ βρίσκονται καθημερινά από την πρώτη στιγμή στον πλευρό των πληγέντων, των περιοχών που πλημμύρισαν και των χωριών που δοκιμάζονται και συμμετέχουν ενεργά στα έργα αντιμετώπιση των συνεπειών της πλημμύρας, συμβάλλοντας έμπραχτα στην προσπάθεια που κάνει εκεί ο λαός για να σώσει ό,τι μπορεί να σωθεί και να καθαριστεί ό,τι μπορεί να καθαριστεί. Και είναι συγκλονιστικό επίσης το κύμα αλληλεγγύης από όλη την Ελλάδα, εργατικά σωματεία, ομοσπονδία, οργανώσεις, οι οποίες με δικά τους μέσα μεταφέρουν και την ίδια στιγμή βγαίνει και δε η Κεντρική Ένωση Δήμων Ελλάδας και λέει μη στέλνετε αλληλεγγύη, λέει, γιατί οι Δήμοι δεν μπορούν να τα διαχειριστούν. Αυτό την αλληλεγγύη και να τη στείλουν στους πλημμυροπαθείς. Φανταστείτε οι ΚΕΔΕ. Είναι εκπρόσωποι από τα κόμματα και της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ και του ΣΥΡΙΖΑ. Φανταστείτε τι τεράστιο έσχος και ντροπή είναι αυτό. Ντροπή και έσχος και τίποτα άλλο δεν μπορεί να πει κάποιος για την απόφαση των δημάρχων του Θεσσαλικού Κάμπου και την απόφαση της ΚΕΔΕ. Κλείστε, από αυτή την άποψη η κατάσταση δεν βελτιώνεται, κύριε Πρόεδρε. Ο καπιταλισμός φταίει που έχει τσακίσει τον κόσμο, που τον πνίγει, που τον καταστρέφει την ελπίδα και την προοπτική. Και από αυτή την άποψη το ΚΚΕ καλεί αυτή τη στιγμή το λαό να βγει στον δρόμο, να οργανώσει την πάλη του μέσα από αγώνες για να αντιμετωπίσει τις συνέπειες των καταστροφών, για άμεσες αποζημιώσεις, αλλά και ταυτόχρονα τη συνολική επίθεση της κυβέρνησης απέναντι στα δικαιώματα του λαού. Να ενισχύσει δηλαδή με αποφασιστικότητα το ρεύμα αμφισβήτησης και ανατροπής αυτής της κυρίαρχης πολιτικής. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε.